Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μεζεδάκι, έτσι θα φτιάξουμε γάβρο μαρινάτο. Λοιπόν, είναι ένα φθηνό ψάρι, το οποίο μπορείτε να το φτιάξετε για το τσιπουράκι σας, για το ουζάκι σας, το καλοκαίρι είναι μπροστά μας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 1 κιλό γάβρο, έτσι θέλουμε να είναι λίγο χοντρός για να μην υπάρχει πρόβλημα, έτσι για να μπορέσουμε να φτιάξουμε σωστό μαρινάτο γάβρο. Θα πάρω ένα μικρό ψαλιδάκι, θα κόψω εδώ. Κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι. Βγάζουμε το έντερο. Εδώ που έχει τα κοκαλάκια μπορούμε να τα κόψουμε είτε με ψαλίδι είτε με μαχαίρι. Βλέπετε, ανοίγει τώρα πιο εύκολα για να καθαριστεί καλά το ψάρι. Ωραία. Και τώρα απλά το ανοίγετε. Εδώ θα του κάνετε ένα κοψιματάκι. Βλέπετε πόσο εύκολο είναι. Θα πάρουμε τώρα το κόκαλο και θα κόψω στη βάση. Παίρνουμε ένα άλλο, κόβουμε εδώ ίσα ίσα το πάνω μέρος, βλέπετε. Μετά θα πάρουμε να βγάλουμε τα άντερα, θα κόψουμε εδώ με ένα μαχαίρι, θα χαράξουμε στην ουσία, θα βγάλουμε ό,τι υπόλοιπο άντερο έχει και τώρα απλά πιέζετε εκεί που είναι το κόκαλο για να ανοίξει, ούτως ώστε να βγάλετε το κόκαλο. Εδώ κάτω στη βάση θα κόψετε και είναι έτοιμο. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω εγώ και όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, τα ψαράκια μου τα καθάρισα. Εντάξει. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε αλάτι σε ένα ταψάκι. Να επιλέξετε χοντρό ή μη χοντρό. Εντάξει. Και πάμε τώρα να κάνουμε σειρές με το ψάρι. Μόλις καλύψουμε μία σειρά θα βάλουμε αλάτι. Κοιτάξτε τι ωραία έχει φιλεταριστεί. Το καθάρισμα είναι το πιο δύσκολο από όλα, εντάξει, είναι λογικό, το καταλαβαίνετε γιατί είναι μικρό το ψάρι. Λοιπόν, θα βάλουμε και εδώ, να καλύψουμε όλη την επιφάνεια. Λοιπόν, έκανα μία σειρά όπως βλέπετε, θα πάρω τώρα αλάτι, προσέξτε θέλουμε αλάτι χοντρό ή μη χοντρό, ό,τι βρείτε. Δεν το παρακάνετε, εντάξει, με το αλάτι. Λοιπόν, πάμε τώρα, το κάνουμε μία σειρά ακόμα. Τα ψάρια μου όπως τα καθάρισα δεν τα έπλυνα, έτσι, γιατί θα τα πλύνουμε μετά μία και καλή. Δεν θέλουμε δηλαδή υγρασία. Τώρα μπορείτε να τα βάλετε και λίγο πιο σφιχτά, εφόσον έπεσε το πρώτο αλάτι. Με 1 κιλό γάβρο βγαίνει αρκετή ποσότητα. Λοιπόν, κάναμε μια σειρά. Πάμε τώρα να βάλουμε αλάτι. Δεν θα το παστώσετε. Λοιπόν, έχω βάλει την τελευταία σειρά. Πάμε να σας δείξω. Καλύπτουμε όλη την επιφάνεια τώρα, γιατί θα υγρασιαστεί και θέλουμε να ψηθεί όλος ο γάβρος και όχι μόνο τα από κάτω κομμάτια. Δεν θα σας πάρει πάνω από μισό κιλό αλάτι. Βλέπετε, έχω καλύψει όλη την επιφάνεια.
Και τώρα θα το αφήσω, όπως σας είπα, μισή ώρα με 3/4 να ψηθεί με το αλάτι και μετά θα το ψήσουμε και λίγο με το ξύδι. Μισή ώρα μετά ή 3/4, ανάλογα εσείς θα επιλέξετε το πόσο θέλετε να το ψήσετε. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Έχει ρουφήξει το αλάτι την υγρασία όλη. Έτσι. Πάμε τώρα, εδώ έχω καθαρό νερό. Θα ρίξω σιγά σιγά μέσα τα ψάρια μου. Ανακατεύω. Θα πάρω τα ψάρια μου, θα τα βάλω σε σουρωτήρι, χωρίς να πάρω αλάτια. Εάν μπορούσα να σας μεταφέρω την υφή, θα καταλάβετε ότι το ψάρι είναι έτοιμο, είναι ψημένο. Έχει σκληρύνει έτσι όπως πρέπει, έχει κρατήσει το χρώμα του, γιατί στην ουσία αυτό θέλουμε. Βέβαια με το ξύδι που θα βάλουμε τώρα θα ασπρίσει λιγάκι, αλλά με το λαδάκι που θα βάλουμε μετά θα επανέλθει. Λοιπόν, και εφόσον έχει στραγγίξει, θα ξαναβάλουμε πάλι σε ένα μπολ τα ψάρια μας. Δεν μας ενδιαφέρει το πώς, έτσι, γιατί έτσι κι αλλιώς θα τα βγάλουμε για να τα βάλουμε μετά να τα αποθηκεύσουμε. Εντάξει, λοιπόν, εδώ έχω ξύδι. Καλό είναι να πάρετε ξύδι από σταφύλι και όχι από μήλο. Θέλουμε να είναι λίγο δυνατό, δηλαδή αυτό εννοώ, γιατί συνήθως τα μυλόξιδα δεν είναι πολύ δυνατά. Λοιπόν, καλύπτουμε με ξύδι και το αφήνουμε τουλάχιστον για 25 λεπτά ακόμα να ψηθεί και με το ξύδι. Εντάξει, λοιπόν, πέρασε και ο χρόνος για το ξύδι μου. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Βλέπετε, έχει ψηθεί. Θα σας δείξω τον τρόπο που θα αποθηκευτεί. Έτσι, και μετά στην αρχή του βίντεο θα σας δείξω και πως μπορείτε να τον προσφέρετε. Δεν στραγγίζετε τελείως το ξύδι. Έτσι, αφήνετε λιγάκι. Βλέπετε, έχει κρατήσει και το σχήμα του και δεν έχει κοπεί ή δεν έχει, πώς να το πω, λιώσει. Θα βάλουμε ελαιόλαδο. Έτσι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι λάδι θέλετε. Καλαμποκέλαιο, ηλιέλαιο. Εγώ είπα σήμερα να σας δείξω πώς θα το κάνω με το ελαιόλαδο. Θυμαράκι. Στη Σύφνο και γενικά στα νησιά δεν χρησιμοποιούν πολύ ρίγανη, χρησιμοποιούν θυμάρι. Θα κάνω στρώσεις και θα κάνω αυτό το πράγμα που κάνω τώρα. Λοιπόν, σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μπορείτε να το φυλάξετε στο ψυγείο, μπορείτε σε βάζα, μην κοιτάτε εγώ που το έκανα σε τάπερ, έτσι, μπορείτε να το βάλετε όπου θέλετε, αρκεί να κλείνει το σκεύος που θα το βάλετε και τελείως υπόθεση. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια καινούργια συνταγή. Γεια και χαρά σας.